Γεια σας παιδιά, Spingo πάλι εδώ. Σήμερα θα δούμε μερικά fake videos που βρήκα στο YouTube, που τις στείλει φίλοι μου και γενικά εγώ που βρήκα στο YouTube. Και θα δούμε, είναι τρία, είναι πολύ fail, μερικά από αυτά μπορεί να τα έχετε δείτε, αλλά δεν πειράζει, δείτε τα, θα μιλήσουμε και θα μιλήσουμε γενικά λίγο για αυτά. Λοιπόν, το πρώτο βίντεο νομίζω πως το ξέρει τουλάχιστον η μισή Ελλάδα, τώρα εσείς δεν ξέρω, θα το δούμε. Είναι αυτό εδώ. Έλα Βι. Δώσε γκάζ μωρέ ανάπηρη. Δώσε. Τι κάνει ρε μαλάκα. Οκ. Πρώτα απ' όλα, γιατί τη λες ανάπηρη? Οκ. Τι σου φταίει κοπέλα? Δεύτερον, έβαλες μια γυναίκα να οδηγήσει ένα μηχανάκι. Τι περίμενες? Περίμενες δηλαδή μισό λεπτό. Έλα Βι. Δώσε γκάζ μωρέ ανάπηρη. Δώσε γκάζ μωρέ ανάπηρη. Δίνει γκάζ και δώσε. Παύλο. Φίλε, την άλλη φορά που θα ξαναδώσεις παπί σε γυναίκα, ξανασκέψου το, γιατί ήταν και για μάχα ζέτ. Εγώ το λυπήθηκα ρε φίλε. Έλεος δηλαδή. Και πάει στα κομμάτια της μάχης. Γιατί της λες όμως δώσε γκάζι μωρέ ανάπηρη? Δεν έχει νόημα. Ω Θεέ μου. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το πρώτο βίντεο. Πάμε στο δεύτερο, που είναι ένας παπάς και αγιάζει. Να το δούμε. Ο παπάς είπε να ρίξει αγιασμό λόγω θεοφανίων. Ω Θεέ μου. Θεέ μου. Για να αγιάσει λόγω των θεοφανίων έπρεπε να πάρει τη μισή αμυγδαλιά που είχε δίπλα στον κήπο του, να τη φέρει μες στην εκκλησία, να τη βουτήξει και να την πετάξει στον κόσμο. Ρε παπά, είπαμε παπάς, αλλά το χάμισαν το θέμα. Παίρνεις ένα φιλαράκι μέσα στο νεράκι και πετάς. Δεν παίρνεις το μισό κήπο που βρήκες από το γείτονα. That's great. Και τέλος πάντων, για να δείτε και τι ηρωνία παίζει αυτός ο παπάς, δείτε λίγο ξανά. Εκεί που οι τελευταίοι νομίζαν ότι λιτώσαν οι ανθρώποι από τον άρθρο για να κάνουν μπάνιο. Τσουπ! I'm coming for ya, bitch! Δεν καταλαβαίνω, είναι ανάγκη να πάρεις τη μισή αμυγδαλιά από το σπίτι σου, να τη ρουφήξεις μέσα σε
όπως καταλέγεται αυτό το πράγμα με το νερό, και να το πετάξει στους ανθρώπους έτσι. Ενώ είχαν πάρει τα ρούχα τους για να έρθουν στην εκκλησία, όχι για να βραχούν. Τι μαλάκας. Sorry που το λέω, sorry που είσαι παπάς. Τι να κάνουμε όμως. Το επόμενο βίντεο είναι 7 δευτερόλεπτα, αλλά έχει πολλά να δείξει. Πριν αρχίσει, είναι ένα παιδάκι, ένα χοντρούλι, και κλαίει επειδή η μαμά του πήρε το Grand Theft Auto 5. Δείτε εδώ. What the fuck, τι διάολο ρε μαλάκα. Οκ, καταλαβαίνω να σου έχει πάρει ολόκληρο το PlayStation που παίζεις, αλλά όχι να σου έχει πάρει ένα παιχνίδι και να κάνεις σαν καθυστερημένο. Δηλαδή έχει γίνει σαν πατσάρι. Θεέ μου. Και να πεις, πάει στα κομμάτια, να πούμε, το έχεις πάρει χτες και έχεις πορωθεί. Στο γέρος να το έχεις τόσο καιρό και να στο παίρνει και να κλαις. Ούτε εγώ δεν κάνω έτσι ρε φίλε. Δηλαδή άλλη μία έχει φάση. Windows Media Educator, oh fuck you. Το PC μου γαμιέται. Τέλος πάντων παιδιά, αυτά ήταν τα βιντεάκια για σήμερα. Μπορείτε να μου στείλετε στη σελίδα μου στο Facebook, θα βάλω κάτω στο description, βιντεάκια που νομίζετε ότι εσείς ενδιαφέρει για το επόμενο βιντεάκι. Γι' αυτό τέλος πάντων, αν σας άρεσε μπορείτε να κάνετε ένα like, ένα dislike αν δεν σας άρεσε, μπορείτε να κάνετε ένα subscribe, και peace out niggas.